Καλησπέρα ομάδα, 24 Τρίτου του 24. Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς κάνουμε άνοιγμα εξωτερικού πορτοφολιού MetaMask. Αρχικά προτείνω για όλους να έχετε ένα σταθερό υπολογιστή ή από λάπτοπ για να γίνει το άνοιγμα του πορτοφολιού. Το προτείνω. Εννοείται μπορεί να γίνει και από κινητό, αλλά αυτό το βίντεο θα γίνει μόνο για τους υπολογιστές και για τα λάπτοπ. Λοιπόν, το πρώτο βασικό πράγμα σε έναν υπολογιστή θα πρέπει να έχετε αντιβάρους. Okay. Δεύτερον, θα πρέπει να ανοίξουμε το MetaMask σε ένα browser το οποίο το χρησιμοποιείτε αλλά δεν το έχετε ξανακάνει ποτέ άνοιγμα. Τα browser είναι τα Opera, Chrome, Firefox, Brave και ούτω καθεξής. Εφόσον επιλέξουμε σε ποιο browser θα ανοίξουμε το MetaMask, εντάξει, θα πρέπει να ανοίξουμε, θα σας το δείξω, θα πρέπει να το έχουμε συνδέσει με το email μας. Δηλαδή το λογαριασμό Google να έχει το δικό μας το email. Εφόσον κάναμε check όλα αυτά, πάμε να δείξουμε τη διαδικασία. Πηγαίνουμε στο Google και πατάμε το download MetaMask και επιλέγουμε το πρώτο. Μας πηγαίνει στο περιβάλλον αυτό. Εάν πατήσετε κάτι άλλο και δεν σας βγάλει σε αυτό το περιβάλλον, άρα κάτι πατήσετε λάθος. Λοιπόν, έχει εδώ πέρα πάντα την επιλογή να το βάλετε και στα ελληνικά. Okay. Άρα επιλέξτε στα ελληνικά και μεταφέρετε στα ελληνικά. Τώρα, στο περιβάλλον εδώ πέρα πηγαίνουμε τέρμα κάτω και θέλω να σας δείξω ότι το MetaMask υποστηρίζεται από σύνολο από 5 browser, δηλαδή προγράμματα περιήγησης στα ελληνικά. Γι' αυτό ο καθένας θα μπορεί να τα ανοίξει το MetaMask ένα από αυτά τα 5. Τώρα, πάμε να πατήσουμε εδώ πέρα που λέει εγκατάσταση MetaMask για Chrome. Εντάξει, εφόσον ανοίξαμε το Brave, απλά επειδή συνεργάζεται με το Chrome είναι το ίδιο αυτό, μη σας ανησυχεί, απλά το Brave έχει ακόμα πιο πολύ ασφάλεια. Να δείξω και λίγο π.χ. στο Firefox, έκανα πάλι τη διαδικασία για να σας το δείξω. Λέει εδώ πέρα ότι κάνουμε install στο Firefox. Εννοείται όλα είναι ασφαλής, θέλει προσοχή μετά που θα πούμε για τις 12 λέξεις. Εντάξει, ίδια φιλοσοφία, απλά το δείχνω εδώ. Εδώ θα σας λέει από αυτό το πρόγραμμα που το ανοίξατε. Λοιπόν, κάνουμε ελαχιστοποίηση. Ωραία, τώρα είμαστε στο Brave. Τι κάνουμε, πατάμε εδώ που λέει εγκατάσταση MetaMask για το Chrome, δηλαδή για το Brave στην ουσία. Μας μεταφέρει σε αυτή την σελίδα και μας λέει εδώ πέρα πάνω προσθήκη. Εντάξει, εδώ πέρα κάτω τι μπορείτε να δείτε, μια επισκόπηση για το τι είναι το MetaMask, εντάξει, άμα θέλετε να το διαβάσετε, και κάποιες αξιολογήσεις πιο κάτω. Okay. Ναι, καλό είναι να ρίξετε μια ματιά για να μπορείτε να καταλάβετε τι είναι το MetaMask. Ωραία. Το επόμενο βήμα είναι να πατήσουμε εδώ που λέει προσθήκη. Λοιπόν, το Brave δεν εξετάζει τις επέκτασεις ασφαλεία προστασίας, εγκαταστείται αυτή την επέκταση μόνο αν εμπιστεύεστε το προγραμματιστή. Εντάξει, είναι δηλαδή τα πιο βασικά που σας είπα πριν, να έχετε αντιβάρους και να είναι στο δικό σας το email. Άρα, πατάμε εδώ προσθήκη, διαβάζετε τις δυνατότητες και ό,τι άλλες πληροφορίες έχει και μόλις πατάτε εδώ προσθήκη αρχίζει και φορτώνει και πηγαίνει εδώ πέρα πάνω δεξιά που έχει αυτό εδώ πέρα το puzzle κομμάτι. Εντάξει, είναι η ίδια φιλοσοφία σε όλα τα browser. Τώρα με λίγα λόγια τι έχει γίνει, λέει, επέκταση, εντάξει, και μπορείτε να πατήσετε εδώ πέρα που λέει καφίτσωμα για να μπορεί να σας φαίνεται κατευθείαν εδώ η Αλεπού. Αυτή είναι η επόμενη κίνηση. Λοιπόν, εφόσον καταλάβαμε τι είναι η επέκταση, δηλαδή άμα πατήσετε εδώ και να βάλετε καφίτσωμα για να μην το ψάχνετε συνέχεια, πάμε να συνεχίσουμε την εγγραφή μας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε, όπως βλέπετε είναι και στα ελληνικά, δεν νομίζω να δυσκολευτείτε, θα πάτε βήμα-βήμα όπως λέω και στο βίντεο εδώ. Λοιπόν, κάνουμε εδώ συμφωνώ με τους όρους της χρήσης του MetaMask. Εδώ πέρα έχει δημιουργήστε ένα νέο πορτοφόλι και εισαγωγή υπάρχοντος πορτοφολιού. Αυτό θα το δείξουμε σε ένα άλλο βίντεο. Τώρα πάμε να δούμε πώς κάνουμε για άτομα που δεν έχουν κάνει ποτέ άνοιγμα MetaMask. Λοιπόν, πατάμε εδώ, δημιουργήστε ένα πορτοφόλι. Διαβάζετε τους όρους που σας έχει στα ελληνικά και πατάτε εδώ πέρα συμφωνώ. Λοιπόν, παίρνετε ένα χαρτί και στυλό και γράφετε εδώ πέρα τον κωδικό. Εντάξει. Ξαναλέω, τους κωδικούς δεν πρέπει να συμπίπτουν με το email σας και με το όνομά σας. Βάλτε κάτι πολύ διαφορετικό.
το πρώτο π.χ. να είναι κεφαλαίο ή γενικά να υπάρχει ένα κεφαλαίο μέσα, μικρά γράμματα, αριθμούς και θαυμαστικό παπάκι ή δολάρι. Εδώ να δείξω μια λεπτομέρεια, π.χ. έβαλα έναν κωδικό, το έχω αφήσει στη μέση και σας λέει εδώ πέρα τη λέξη αδύναμο. Εντάξει. Άρα, εμείς θα πρέπει να βάλουμε αυτές τις προϋποθέσεις που σας είπα. Εντάξει. Ορίστε, τώρα που έβαλα ολόκληρο τον κωδικό, είναι ισχυρό. Μόνο έτσι θα το προχωρήσουμε. Okay, και εδώ μετά θα πατήσετε εμφάνιση για να μπορείτε να το δείτε. Τώρα βάζουμε τον κωδικό που έχουμε γράψει σε ένα χαρτί για να μην το χάσουμε ποτέ. Εντάξει, σε ένα χαρτί και βάζουμε πάνω και κάτω. Τέλεια. Πατάμε εδώ πέρα το τετραγωνάκι ότι κατανοώ ότι το MetaMask δεν μπορεί να ανακτήσει αυτό το κωδικό πρόσβαση για μένα. Okay. Και πατάμε εδώ πέρα δημιουργία νέου πορτοφολιού. Ξαναλέω στον κωδικό, βάζετε πάνω και κάτω τον ίδιο, εντάξει. Και άμα θέλετε να τα δείτε και τα δύο, άμα μην έχετε κάνει λάθος, πατάτε εμφάνιση. Και κοιτάτε να έχει εδώ πέρα ισχυρό. Okay. Και το γράφετε στο χαρτάκι σας. Το επόμενο βήμα, εδώ πατάμε δημιουργία νέου πορτοφολιού. Εδώ καλό είναι να δείτε το βίντεο που λέει πριν ξεκινήσετε να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο, εντάξει, μερικά πράγματα για τη μυστική φράση ανάκτησης. Πολύ πολύ σημαντικό. Όσοι δεν το ξέρετε, είναι να πατήσετε εδώ λίγο να δείτε την πληροφορία. Μην το αφήνετε. Εντάξει. Και κάτω σας γράφει τι είναι η μυστική φράση ανάκτησης. Εντάξει. Είναι μια φράση 12 λέξεων. Αυτές τις 12 λέξεις μετά θα τις γράψουμε σε ένα χαρτάκι και δεν θα τις χάσετε ποτέ. Θα κάνετε χαρτάκια για το αυτοκίνητο, για το πορτοφόλι σας, όχι στο αυτοκίνητο γιατί μπορεί να το κλέψουν, οπουδήποτε έχετε μια ασφάλεια και να μην τις χάσετε ποτέ. Πολύ σημαντικό, γιατί μόνο με αυτές μπορείτε να κάνετε άνοιγμα του MetaMask όταν θα κάνουμε από εδώ κατάργηση που θα το δείξω μετά. Λοιπόν, αυτό δεν συνιστάται, εννοείται δεν θα πατήσετε εδώ πέρα, θα πατήσετε προστατέψτε το πορτοφόλι. Λοιπόν, συνιστάται, άρα πατάμε εδώ. Για μένα διαβάστε το όλο πάλι, επειδή κάνω το βίντεο να μην δείξω και το βίντεο εδώ πέρα για να μην χάσουμε χρόνο. Και πατάμε εδώ προστατέψτε το πορτοφόλι μου. Εντάξει. Λοιπόν, γράψτε τη μυστική φράση ανάκτησή σας. Γράψτε αυτή τη μυστική φράση 12 λέξεων. Λοιπόν, εδώ για το λόγο της ασφάλειας δεν θα πατήσω εδώ αποκάλυψη και θα μας εμφανίσει εδώ πέρα τις 12 λέξεις. Εδώ τώρα λίγο μια προσοχή. Μόλις πατήσετε αποκάλυψη, σας δείχνει στα αγγλικά κάποιες λέξεις οι οποίες πάνε με μια σειρά. Δηλαδή, νούμερο 1 έχει hat, νούμερο 2 έχει dog, νούμερο 3 έχει π.χ. pen. Εσείς θα πρέπει να τα γράψετε σε ένα χαρτάκι, εντάξει, όπως είναι ακριβώς. Δηλαδή, 1 ήταν αυτό, 2, 3, 4, 5 με την ίδια σειρά. Εφόσον το γράψετε σε ένα χαρτάκι, καθαρά και όμορφα, και το κωδικό που βάλαμε, εντάξει, θα πάμε μετά στο επόμενο βήμα. Μισό λίγο να κάνω τη διαδικασία κι εγώ. Εφόσον κάναμε σε ένα χαρτάκι και καταγράψαμε με την ίδια σειρά που μας δείχνει εκεί πέρα τις λέξεις, πατάμε επόμενο. Τώρα, εδώ μας εμφανίζει τις 12 λέξεις και θα πρέπει να βάλετε στο νούμερο 3 π.χ. που με το έχει κενό την λέξη η οποία αυτή αντιστοιχεί στην λέξη την οποία έχετε μόνο εσείς. 3 και 4 και 8 είναι κενή, θα πρέπει να βάλω ακριβώς τη λέξη που είναι σε εκείνη τη φάση. Πάμε να το κάνουμε. Και εφόσον αντιστοιχίσαμε τις λέξεις οι οποίες πρέπει να πάνε στη σειρά που πρέπει, πατάμε επιβεβαίωση. Λοιπόν, εφόσον τώρα βάλαμε τον κωδικό, το γράψαμε σε ένα χαρτάκι. Γράψαμε τις 12 λέξεις σε ένα χαρτάκι. Ξαναλέω χαρτάκι. Εντάξει, δεν πρέπει να χάσετε το χαρτάκι. Πολύ σημαντικό. Και πατάμε εδώ πέρα το κατάλαβα. Εντάξει. Απλά σημαντικό να το τονίσω και εγώ εδώ πέρα να το διαβάσω ότι το MetaMask δεν μπορεί να ανακτήσει τις μυστικές σας φράσεις, εντάξει, για εσάς. Το MetaMask δεν θα ζητήσει ποτέ τη μυστική φράση και ποτέ μην μοιράζει τη μυστική ανάκτηση. Δηλαδή, όταν λέμε για τη μυστική φράση, είναι οι 12 λέξεις. Εντάξει, ποτέ. Κανένας και τίποτα. Άμα τις χάσετε, δεν μπορείτε να ξαναπάρετε τα χρήματά σας ποτέ. Άρα θα πρέπει να τα κάνετε κόπια σε χαρτάκι και να τα ξέρετε εσείς που έχετε. Εντάξει. Λοιπόν, το επόμενο βήμα. Πατάμε το κατάλαβα.
και σας λέει τώρα ότι η εγκατάσταση ολοκληρώθηκε. Πατάμε επόμενο. Εντάξει, το κάναμε το καφίτσωμα. Εντάξει, σας δείχνει αυτή που σας έδειξε την κίνηση, την επέκταση του MetaMask και πατάμε τέλος. Εδώ σας λέει κάποιες πληροφορίες τι νέο υπάρχει. Κατεβαίνετε λίγο πιο κάτω, δείχνει κάποιες οδηγίες. Εντάξει, πατάτε άμα θέλετε got it. Λοιπόν, και μπήκαμε στο MetaMask. Αυτή ήταν όλη η διαδικασία. Εννοείται για μένα εδώ που λέει account 1 γράφετε και το hash, να το έχετε πάντα σε ένα χαρτάκι και αποθηκεύσετε. Λοιπόν, αυτή ήταν όλη η διαδικασία. Μπορείτε να ανοίξετε όσα θέλετε MetaMask. Το λέω έτσι πληροφοριακά. Ελπίζω το βίντεο να είναι χρήσιμο και τα λέμε στο επόμενο.